εβδομάδα είχαμε την καθαρή Δευτέρα. Πολλή δουλειά. Πετούσαμε χαρταετό και μετά από μια εβδομάδα, έτσι κι αλλιώς στη χώρα γίνεται το έλα να δεις αυτή την περίοδο και φανταστείτε πόσο υλικό μπορεί να έχουμε σήμερα στο Rider Villa. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο Rider Villa. Κάπως έτσι αντιδρούν οι καλοπληρωμένοι εργαζόμενοι. Καλό μήνα, πράγματι. Καλό μήνα, άνοιξη. Θεωρητικά βέβαια, άνοιξη. Είχα μαζί μου να σου δώσω και Μάρτι. Και Μάρτι, ωραία. Καλό μήνα σε όλους. Να πούμε και θέλουμε να ευχαριστήσουμε στα γρήγορα, αλλά είναι σημαντικό, την Κατερίνα την Κακάκη και τον Κώστα τον Τζολάκη από τον Αντένα για ό,τι έχουν κάνει όλα αυτά τα χρόνια για το Rider Villa. Μπορεί να ήταν η δουλειά τους, αλλά την κάναν με έναν τρόπο τέτοιο ώστε ήταν κάτι πολύ περισσότερο από απλά η δουλειά τους. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άνθρωποι που δουλεύουν για μας και πολλές φορές δεν φαίνονται και που δεν συνεργάζονται πλέον με το κανάλι, αλλά εμείς νιώθουμε την ανάγκη γιατί είναι πολλά τα χρόνια, κυρίες και κύριοι. Ξέρετε, υπάρχουν ανθρώπινες σχέσεις, χτίζονται με τα χρόνια και οι ανθρώπινες σχέσεις είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή. Αλλά εμείς οι άνθρωποι έχουμε το ταλέντο να μην δίνουμε σημασία στα πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή και να προσπαθούμε να βγάλουμε άκρη τι είναι αυτή η ζωή και μόλις το καταφέρουμε να πεθαίνουμε μετά. Έτσι είναι αυτό το αισιόδοξο μήνυμα για μια ακόμα φορά. Όλοι θα πεθάνουμε, Ας ξεκινήσουμε το Rider Villa. Παρ' όλα αυτά, πραγματικά ευχαριστούμε πάρα πολύ Κώστα και Κατερίνα και καλή τύχη μέσα από την καρδιά μας. Λοιπόν,